πάνε από την Αιγύρα, ναι. Ναι, αλλά αυτό η παρεμένη μουσουλμάνη. Το κράτος δηλαδή έχει λειτουργίες παγκόσμια. Και οι Κινέζοι μετράνε τη χρονιά αλλιώς, αλλά οι όμως είναι άλλο. Οι Κινέζοι το. Άρα δεν θα χαθεί η χρονιά από τώρα. Όχι. Έχουμε ακόμη δρόμο. Και το να πάρεις μήνυμα να την χρησιμοποιήσεις στο Κωνσταντινούπολη ήταν για μένα επίπονη διαδικασία, γιατί θα έλεγε δεν δίνω. Όχι. Για λόγους γνωστούς, ναι. Δηλαδή έκανα αίτηση να το αγοράσω, η αίτηση πάει και εξετάζεται από το Στρατιωτικό Συμβούλιο στην Άγκυρα και έρχεται απάντηση γιώκ. Δεν μπορείς να το πάρεις. Και το πήρα σε όνομα ενός των Χάλμπερ.